Στο προηγούμενο επεισόδιο μιλήσαμε για το αν μια επιλογή που κάνει κανείς στα 18 πρέπει να τον δεσμεύει για όλη του τη ζωή. Και μείναμε με κάποια ερωτήματα. Τι γίνεται αν στην πορεία καταλάβει ότι αυτό που διάλεξε ήταν λάθος. Ότι δεν του ταιριάζει πια ή ίσως δεν του τέριαζε ποτέ. Τι γίνεται αν ο τομέας έχει κορεστεί, αν το μεροκάματο δεν βγαίνει πια ή αν απλώς έχουν αλλάξει οι συνθήκες. Και τότε έρχεται το βασικό ερώτημα. Μπορεί κανείς να ξεκινήσει πάλι από το μηδέν? Και αν ναι, πότε είναι αργά? Όσο μεγαλώνει κάποιος, αλλάζει και ο τρόπος που βλέπει τις αλλαγές. Για παράδειγμα, στα 20 όλες οι επιλογές είναι ανοιχτές. Οι αποφάσεις παίρνονται κυρίως με βάση την επιθυμία. Υπάρχει χρόνος για δοκιμές και το λάθος δεν είναι απαγορευτικό. Στα 30 ακόμα όλα μοιάζουν να είναι αναστρέψιμα. Επιτρέπεται μία αλλαγή, ίσως και περισσότερες. Υπάρχει ακόμα η αίσθηση ότι αν δεν βγει, δεν ήρθε το τέλος του κόσμου. Όταν όμως περνάει κανείς στα 40, εκεί τα πράγματα αλλάζουν. Δεν ξεκινάει από το μηδέν. Υπάρχουν πλέον διαφορετικές ευθύνες και υποχρεώσεις. Και το νέο ξεκίνημα δεν είναι τόσο απλό. Και μόνο η σκέψη ότι ξεκινάει ξανά ως αρχάριος σε ένα καινούριο τομέα, σε ένα νέο περιβάλλον, χωρίς τις αντοχές ενός 20χρονου, κάνει την απόφαση πολύ πιο δύσκολη. Και δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχει το οικονομικό. Υπάρχουν παιδιά, σπίτι, λογαριασμοί, ίσως και δάνεια. Το ερώτημα δεν είναι αν γίνεται, αλλά αν αντέχει κανείς μία τέτοια αλλαγή. Και εδώ μπαίνει άλλος ένας σημαντικός παράγοντας. Οι άλλοι. Πρώτα απ' όλα η οικογένεια. Εκεί εμφανίζονται οι πρώτες αντιρρήσεις. Κάποιες φορές και οι πρώτες αντιδράσεις. Γιατί οι αλλαγές δεν συναντούν αντίσταση μόνο μέσα μας. Συχνά τη μεγαλύτερη αντίσταση τη βρίσκει κανείς στους πιο κοντινούς του. Σε ανθρώπους που υποτίθεται ότι θέλουν το καλό του. Η κριτική μπορεί να μην γίνεται από κακία, αλλά μπορεί να σου κόψει τα φτερά. Μην το ρισκάρεις, σκέψου την οικογένειά σου. Και αν δεν τα καταφέρεις? Και εδώ η στήριξη κάνει την διαφορά. Γιατί άλλο είναι να ακούσει κανείς «προχώρα, είμαι δίπλα σου» και άλλο «τώρα το θυμήθηκες». Μετά έρχεται η κοινωνία. Οι φίλοι, οι γνωστοί και γενικά ο περίγυρος. Ο άνθρωπος έχει μάθει να προσαρμόζεται στο γνώριμο περιβάλλον. Και κάθε αλλαγή που το διαταράσει αυτό προκαλεί άγχος. Όχι μόνο στον ίδιο, αλλά και στους άλλους. Γιατί η απώλεια της ασφάλειας του γνωστού για το άγνωστο γεννά φόβο. Και υπάρχει και μία άλλη αλλαγή. Η μετανάστευση. Άλλη χώρα, άλλη γλώσσα, άλλοι κανόνες. Δεν είναι εύκολο και δεν είναι για όλους. Αλλά για κάποιους είναι
ο μόνος τρόπος να ξεκινήσουν ξανά. Κάποιοι φεύγουν στα 30, άλλοι στα 40, άλλοι και μετά τα 50. Και όσο μεγαλώνει κανείς, τόσο πιο δύσκολη γίνεται η προσαρμογή. Είναι μία απόφαση με κόστος. Οικονομικό, αλλά κυρίως ψυχολογικό. Γιατί δεν αλλάζεις μόνο τόπο. Αφήνεις πίσω οικογένεια, φίλους και μία ρουτίνα που την είχες συνηθίσει. Και ειδικά όταν η μετανάστευση δεν είναι επιλογή, αλλά ανάγκη. Και κάπου εδώ μπαίνει κάτι που πονάει λίγο. Τα όνειρα που μπήκαν στην άκρη. Ας πάρουμε για παράδειγμα μία γυναίκα που άφησε τις σπουδές της για μετά ή που δεν άσκησε ποτέ το επάγγελμά της μέχρι να μεγαλώσουν τα παιδιά. Και χρόνια αργότερα ίσως άλλαξαν οι συνθήκες ή απλώς η επιθυμία δεν έσβησε ποτέ και πρέπει τώρα να σταθεί ξανά στα πόδια της. Και εδώ γεννιέται ένα δύσκολο ερώτημα. Πόσο έτοιμη είναι τελικά η κοινωνία να δώσει δεύτερες ευκαιρίες? Πόσοι από εμάς θα δίναμε πραγματικά την ευκαιρία σε έναν άνθρωπο που ξεκινά αργά, χωρίς εμπειρία, χωρίς πτυχίο και το χειρότερο με ευθύνες? Γιατί είναι εύκολο να λέμε όταν υπάρχει ανάγκη κάνεις τα πάντα. Αλλά εδώ δεν μιλάμε για καριέρα, μιλάμε για επιβίωση. Και το ξεκίνημα δεν είναι εύκολο. Είναι όμως αναγκαίο. Για να απαντήσει όμως κανείς σε όλα αυτά τα ερωτήματα, πρέπει πρώτα να απαντήσει σε κάτι βασικό. Αν συνεχίσω όπως είμαι σήμερα, πού θα βρίσκομαι σε 5 χρόνια? Και αυτή δεν είναι η σωστή ερώτηση. Η σωστή ερώτηση είναι, για να είμαι εκεί που θέλω να είμαι σε 5 χρόνια, τι πρέπει να αλλάξω σήμερα? Γιατί μερικές φορές το μεγαλύτερο ρίσκο δεν είναι να αλλάξεις. Είναι να μείνεις εκεί που είσαι απλώς επειδή το συνήθισες. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, τα λέμε στο επόμενο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή εδώ είναι μία άλλη άποψη.